ξεκινήσουμε το διπορικό μας από τη Φλόρινα, με τις παγωμένες λίμνες και τα ζωηρά χρώματα. Θα συναντήσουμε γυναίκες που κάνουν τη Φλόρινα ξεχωριστή, γιατί προσδίδουν αξία στην οικονομία και την κοινωνία του τόπου τους. Μαρία, καλώς ήρθες στη σειρά Regional Women Innovators. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είχαμε την ευκαιρία να σε συναντήσουμε στη Φλόρινα και να μάθουμε περισσότερα για το τι ακριβώς κάνεις εδώ. Ευχαριστώ πολύ για ακόμη μια φορά που μου δίνει την ευκαιρία να συμπεριληφθώ και εγώ στο δικό σας αυτό έργο που κάνετε. Πες μας όμως λίγα λόγια για σένα, με τι ασχολείσαι, τι έχεις σπουδάσει, για να σε γνωρίσουμε έτσι καλύτερα. Ωραία. Διατηρώ επιχείρηση στη Φλόρινα με μηχανολογικό εξοπλισμό, μηχανήματα, γεωργικά και βιομηχανικά. Λόγω το ότι μεγάλωσα μέσα σε αυτό το περιβάλλον, αγάπησα το αντικείμενο αυτό και έτσι σπούδασα μηχανολογία, ακολούθησα αυτό το κλάδο. Πώς πήρες την απόφαση λοιπόν να ασχοληθείς με την οικογενειακή επιχείρηση? Ωραία. Επειδή μεγάλωσα μέσα σε αυτή την επιχείρηση, αγάπησα το αντικείμενο και έτσι σπούδασα και μηχανολογία και ήθελα να το ακολουθήσω. Φυσικά πάντα είχα τον πατέρα μου δίπλα μου. Βέβαια το να βρίσκεσαι σε σε ένα δροκρατούμενο τομέα είναι αρκετά δύσκολο. Να επιβιώσεις, να μπορούν να σε δεχτούν, να μπορούν να σε εμπιστευθούν, να σε βλέπουν δηλαδή και να θέλουν να μπορέσεις να τους προσφέρεις τις γνώσεις μου, συγγνώμη, και έτσι να προχωρήσεις. Πώς τα κατάφερες εσύ όλα αυτά και τι έμαθες έτσι από την εμπειρία σου ως τώρα? Πρώτα απ' όλα η τεχνογνωσία πάνω στο αντικείμενο, η εμπιστοσύνη, το να κερδίσεις την εμπιστοσύνη από τους πελάτες, από τον κόσμο. Επειδή είμαστε μια μικρή περιοχή, μπορούμε να γνωρίζουμε και τις ανάγκες τους και έτσι να τους προσφέρουμε αυτό που χρειάζονται. Πώς είναι λοιπόν να είσαι μια γυναίκα επιχειρηματία στην πόλη της Φλόρινας? Μια γυναίκα επιχειρηματία στην πόλη της Φλόρινας είναι λίγο δύσκολο, μπορώ να πω. Πρώτα απ' όλα, όχι τόσο σίγουρα και με τον κόσμο συναναστρέφομαι, αλλά και όλος ο ανταγωνισμός είναι δροκρατούμενος. Δεν υπάρχει άλλη γυναίκα σε αντίστοιχο επάγγελμα. Αυτό θα σε ρωτούσα κιόλας, αν συναντάς άλλες γυναίκες επιχειρηματίες στην πόλη και από ό,τι καταλαβαίνω είναι σε διαφορετικούς κλάδους από τον δικό σου. Γνωρίζω βέβαια κάποιες γυναίκες οι οποίες είναι και αυτοί μηχανολόγοι, απλά όχι τόσο άμεσα να έχουν τη δικιά τους επιχείρηση και να πρέπει να παλέψουν για αυτοί να την κρατήσουν. Άρα εσύ από όλα αυτά τα ζητήματα που κλήθηκες να αντιμετωπίσεις όταν ανέλαβες το κατάστημα που είχε και μια πολύ μεγάλη ιστορία, πώς ακριβώς τα αντιμετώπισες? Υπήρχε ένα δίκτυο που σε υποστήριξε ή ήταν μια δικιά σου απόφαση για το πώς ακριβώς θα ανταπεξέλθεις? Σίγουρα ήταν η βοήθεια του πατέρα μου. Ήταν πολύ βασική η βοήθεια του πατέρα μου. Δυστυχώς τον έχασα και έτσι εκεί φάνηκε το πόσο δυνατή έπρεπε να σταθώ. Όταν πια βρίσκεσαι μόνος σου στο κλάδο, πρέπει να σταθείς πολύ δυνατός και ό,τι γνώσεις έχεις μάθει, έχεις πάρει, να τις αναδείξεις πια. Ειλικρίνεια θα πω εγώ, αγάπη για το αντικείμενο και ειλικρίνεια προς το καταναλωτή. Γεννήθηκα στη Φλόρινα, επέλεξα να ζήσω και να δραστηριοποιηθώ στην Φλόρινα στο κομμάτι το επαγγελματικό, γιατί σαν πόλη την αγαπώ πολύ και επέλεξα να μεγαλώσω και τα παιδιά μου εδώ, παρά το γεγονός ότι είχα φύγει για κάποια χρόνια από τη Φλόρινα, είχα ασχοληθεί επιχειρηματικά και στη Θεσσαλονίκη, αλλά παρόλα αυτά επέλεξα να επιστρέψω στον τόπο που γεννήθηκα και αγαπώ. Έχω 20 χρόνια το κατάστημα, παρά τις δύσκολες συνθήκες, γιατί μιλάμε για μία επαρχία, θεωρώ ότι είναι μία από τις πολύ καλές επαρχίες για να ασχοληθεί κάποιος επαγγελματικά και θα μπορούσε να ανοίξει και νέους ορίζοντες και νέους επαγγελματικούς προσανατολισμούς, να το πω.
Η συμβουλή που θα έδινα εγώ θα ήταν σίγουρα το να μην φοβηθούν, να το τολμήσουν και όλα θα πάνε καλά. Να πιστεύουν στον εαυτό τους και όλα θα πάνε καλά. Όχι πολύ εύκολα, αλλά είναι καλά. Είναι καλά, η πόλη είναι μικρή, επαρχία. Εντάξει, προσπαθούμε για το καλύτερο. Δύναμη, κουράγιο και όλα γίνονται. Και στην επαρχία και παντού. Οι συναντήσεις μας με τις γυναίκες επιχειρηματίες από την περιοχή της Φλόρινας μας οδήγησαν στη Μητρόπολη Φλόρινας και στον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Φλωρίνης, Πρεσπών και Εορδέας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία σας σήμερα. Έχουμε ξεκινήσει από το πρωί και συναντάμε γυναίκες που επιχειρούν στην περιοχή της Φλόρινας σε διάφορους τομείς και έτσι δίνουν και αυτή την αξία στην κοινωνία και στην οικονομία. Και θέλαμε έτσι με αυτή την πρωτοβουλία να πάρουμε και ένα δικό σας σχόλιο για το διάστημα που βρίσκεστε εδώ. Τι έχετε παρατηρήσει? Μάλιστα, και εγώ σας ευχαριστώ για την δυνατότητα που μου δίνετε, αλλά και για την επίσκεψή σας στην περιοχή. Ως επίσκοπος της περιοχής, τουλάχιστον τους 4 μήνες που ζω εδώ, αλλά και ως διοικητικός υπεύθυνος, δηλαδή από την μεριά των εργαζομένων και ως εργοδότης, έχουμε ιδρύματα στα οποία υπάρχουν υπάλληλοι, εργάζονται και μάλιστα γυναίκες. Θέλω να πω γενικότερα πως δεν είναι μονάχα ζήτημα συμπερίληψης ή ισότητας και ίσων ευκαιριών η ενσωμάτωση των γυναικών στην αγορά της εργασίας. Δεν είναι πρόβλημα μόνο της ελληνικής ή της ευρωπαϊκής οικονομίας που περιορίζει τις αναπτυξιακές τους προοπτικές. Θεωρώ πως είναι κυρίως ένα αποτέλεσμα η μειωμένη εργασιακή παρουσία των γυναικών, αναχρονιστικών αντιλήψεων, από τις οποίες ο Χριστός και η Εκκλησία έβγαλε την γυναίκα. Κήρυξε το δικαίωμα της ισοτιμίας ο Χριστός των δύο φύλων και αυτό μέσα στην ροή και στο διάβα των αιώνων ονομάστηκε ανθρώπινα δικαιώματα. Τα ανθρώπινα δικαιώματα λοιπόν στηρίχθηκαν και αναπτύχθηκαν πάνω στο λόγο του Χριστού ούκε στην άρσεν ή θήλη. Και γεφυρώθηκε αυτό το χάσμα, το εργασιακό, ακόμη και το εργασιακό, λοιπόν πάνω στο λόγο ή με τον λόγο του Χριστού. Παραμένει λοιπόν όμως, σε ό,τι αφορά το γυναικείο φύλο και τον πληθυσμό, η ανάγκη βελτίωσης έως σήμερα τόσο της μισθολογικής όσο και της ιεραρχικής, την λεγόμενη δηλαδή εργασιακή πυραμίδα των στελεχών. Εδώ λοιπόν στην περιοχή μας έχω δει λίγες αλλά πετυχημένες γυναίκες όπου στηρίζουν, θα έλεγα γενικότερα, και την οικονομία της περιοχής που πάσχει. Υπάρχουν οικογενειακές επιχειρήσεις, μάλιστα θα έλεγα δύσκολες επιχειρήσεις όπου μπορεί γυναίκα να εργαστεί, όπως είναι τα ορυχεία. Υπάρχουν λοιπόν άλλες εργασίες και δράσεις αναπτυξιακές που οι γυναίκες δίνουν το στίγμα της δυνάμεώς τους, των ικανοτήτων τους και του εργασιακού τους αποτελέσματος. Μπορεί να είναι λίγες, αλλά εύχομαι να πολλαπλασιάζεται το φαινόμενο αυτό και να δίνονται μέσα από την κοινωνία οι δυνατότητες, έτσι έστω η γυναίκα που είναι θηλυκό γεννάει και εργασιακά, ας το πω έτσι, και μπορεί να πετύχει
πολλούς στόχους. Ένας σοφός έλεγε ότι η ικανή γυναίκα είναι στολίδι, αλλά η εργαζόμενη γυναίκα είναι θησαυρός. Το εννοούσε οικονομικά, ότι είναι πολύ αποτελεσματική. Έτσι λοιπόν είναι ανάγκη στην περιοχή μας γενικότερα η ανάπτυξη και η επένδυση, αλλά και μέσα από αυτήν την ανάγκη, στο βαθμό που είναι εφικτό και απαραίτητο, και η παρουσία της γυναίκας σε όλη την ιεραρχική δομή, λοιπόν, και πυραμίδα, έτσι ώστε μέσα από τον κόπο και τις ικανότητες της γυναίκας η περιοχή να αναπτυχθεί και να βιώσει καλύτερες συνθήκες. Να πιαστώ από κάτι που αναφέρατε προηγουμένως για τα ανθρώπινα δικαιώματα ουσιαστικά και την ισότητα των φύλων, όπου διαχρονικά έχουμε δει ότι στην κοινωνία μας υπάρχουν κάποια επαγγέλματα που θεωρούνται πιο ανδροκρατούμενα, κάποια άλλα που είναι περισσότερο για γυναίκες. Εδώ στην περιοχή βλέπετε να υπάρχει αυτή η διάκριση με τους ρόλους και τα επαγγέλματα? Κοιτάξτε, εδώ υπάρχει και οφείλεται σε ένα βαθμό στη γυναικεία φύση. Δηλαδή, εδώ η δύναμη οικονομική και η αναπτυξιακή της περιοχής μας είναι τα ορυχεία. Τα ορυχεία, λοιπόν, είναι δύσκολο να έχουν γυναίκες σε ό,τι αφορά την εξόρυξη, την εκφόρτωση, την μεταφορά. Είναι κάποια πράγματα, ας το πω έτσι, που είναι μειονέκτημα φυσικό. Όχι, έχει πολλά άλλα πλεονεκτήματα, αλλά καταλαβαίνετε πώς το εννοώ. Είναι καθαρά ανδρικές εργασίες, επειδή χρειάζονται μια ρόμη του σώματος, ας το πω έτσι. Όμως, όλους αυτούς τους άντρες τους κατευθύνει μια γυναίκα. Μιλάω για κάτι συγκεκριμένο. Έτσι μπορεί να γίνει παντού. Ξέρετε, σε ό,τι αφορά και το management, όπως το είπαμε πριν, να το πω έτσι, ο καλός manager είναι αυτός που τοποθετεί τους ανθρώπους στην κατάλληλη θέση ανάλογα με την δυνατότητα που έχουν. Έτσι λοιπόν έρχεται και η φύση, αλλά έρχεται και η ιεραρχία σε δύσκολες εργασίες να δώσει τη δυνατότητα στις γυναίκες να εργαστούν σε θέσεις που χρειάζεται περισσότερο σκέψη, που χρειάζεται περισσότερο μυαλό, θα έλεγα, και όχι δύναμη χειρονακτική. Με αυτήν την έννοια το λέω. Παρότι οι γυναίκες έχουν αποδείξει και σε πολλά επαγγέλματα ότι μπορούν να τα καταφέρουν και σε χειρονακτικές εργασίες. Όμως μιλώ για το σύνολο και για τη γυναικεία φύση, που είναι πιο ευαίσθητη από την ανδρική. Παρ' όλα αυτά όμως, αν σήμερα δούμε ακόμη και την Ευρωπαϊκή Ένωση, έτσι, ακόμη και την πατρίδα μας, η πρόεδρος μας είναι γυναίκα, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει γυναίκα, πολλές εταιρείες έχουν γυναίκες. Θεωρώ πως φθήνει αυτό το στερεότυπο, το πατριαρχικό, σε ό,τι αφορά την εργασία, και καθημερινά οι γυναίκες αποδεικνύουν τις ικανότητές τους. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να πω ότι αυτό ισχύει και για την Εκκλησία, γιατί πολλές φορές η Εκκλησία κατηγορείται για μισογυνισμό. Στην Εκκλησία λοιπόν μπορεί η γυναίκα για τρόπους παραδόσεως ή φύσεως να μην είναι κληρικός, να μην μπορεί να γίνει ιερέας, αλλά όλη η Εκκλησία πέφτει και προσκυνά κληρικοί, άνδρες και γυναίκες, μία γυναίκα, την Παναγία. Καταλαβαίνετε λοιπόν με αυτήν την εικόνα ότι αυτή είναι και η δομή κάθε κοινωνίας. Εσείς είστε ένα σύντομο χρονικό διάστημα εδώ, αλλά είστε ήδη πάρα πολύ αγαπητός στον κόσμο που έχουμε συνομιλήσει και φαίνεστε και ιδιαίτερα δραστήριος. Θα θέλα να κλείσουμε έτσι με τη δικιά σας οπτική, αν χρειάζονται περισσότερες πρωτοβουλίες για να αναπτυχθεί η περιοχή και περισσότερες πρωτοβουλίες γυναικών, πόσο μάλλον, για να προωθηθεί και η γυναική επιχειρηματικότητα. Κοιτάξτε, η άποψή μου δεν μπορεί να είναι ολοκληρωμένη σε ό,τι αφορά την περιοχή λόγω της μικρής χρονικά θητείας μου. Όμως βλέπω και αντιλαμβάνομαι πολλές και ικανές γυναίκες, αλλά πάνω απ' όλα βλέπω και αντιλαμβάνομαι την ανάγκη ενότητας και οικονομικής ανάπτυξης
της περιοχής. Σε αυτές λοιπόν τις δύο ανάγκες και βάσεις μπορούν να πατήσουν και να εκτοξευθούν πολλές γυναίκες και πολλές επιχειρήσεις. Οι γυναίκες είναι συστηματικές στην εργασία τους και αποδοτικές. Η περιοχή μας, επειδή φθήνει πληθυσμιακά, τις έχει ανάγκη. Άλλωστε, εάν φύγει μία γυναίκα, φεύγει μια ολόκληρη οικογένεια. Αν φύγει ένας άντρας, φεύγει ένα άτομο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας. Εγώ σας ευχαριστώ για την δυνατότητα ο Χριστός και η Παναγία να ευλογεί και την περιοχή μας και τις εργαζόμενες γυναίκες αυτήν. Σε αυτό το επεισόδιο γνωρίσαμε γυναίκες οι οποίες δραστηριοποιούνται στην Φλόρινα. Μείνετε μαζί μας γιατί στο επόμενο επεισόδιο θα δούμε μια γυναίκα σε ένα εξαιρετικά δύσκολο επάγγελμα. Μια γυναίκα που διοικεί ορυχείο.